Σοφία ορθή ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. Εκ του κατά μάχων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Διαγενωμένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αυτά να ελθούσεν αλήψωση τον Ιησού και λίαν πρωί της μιας Σαββάτου έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς της αποκυλήσιμην το λίθον της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσε ότι αποκεκύλιστε ο λίθος ήγαρ μέγας φόδρα και εισελθούσε στο μνημείον είδονε ανίσκον καθήμενον της δεξής περιβεβλημένον στολή λευκή και εξεθαβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές μη εκθαβήστε, Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών, των εσταυρωμένων. Ηγέρθη που και στην όδε είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτό. Αλυπάγεται υπό τις μαρτυρές αυτού και τον Πέτρο ότι προάγει μας στη Γαλιλαία εκεί αυτόν όψιστε καθώς είπεν ημί. Εξελθούσε ταχύ, έφυγον είχε δε αυτάς όμως και έκσταση. Και ουδενικό εφοβούν το δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Δόξα τη Αγία και ομοσίο και ζώπιο και αδιαιρέτω τριάδι πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων.